Η φετινή γιορτή, κυρίες και κύριοι, τελεί υπό την αιγίδα του Προέδρου της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρησης και επίτιμου Προέδρου της FIBA Europe, κ. Γιώργου Βασιλακόπουλου. Ο άνθρωπος που βρέθηκε στην κορυφή της διοικητικής πυραμίδας της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας από το 2002 μέχρι και το 2010, ενώ παράλληλα κατήχε τη θέση του Αντιπροέδρου της FIBA από το 2006 μέχρι και το 2010. Ένας άνθρωπος που αφιέρωσε όλη του τη ζωή στην πορτοκαλί θεά. Όσοι τον έζησαν από τα πρώτα του βήματα σαν καλαθοσφαιριστή του Πειραϊκού και στη συνέχεια σαν πρόεδρο της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καλαθόσφαιρας, μιλούν για έναν άνθρωπο με γρήγορη σκέψη, ηγετικές ικανότητες και το χάρισμα πάντα να παίρνει τις σωστές αποφάσεις. Κύριε Βασιλακόπουλε, σας παρακαλώ για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αγαπητοί φίλοι, διότι συγκεντρώσεις ιατρικές γίνονται μεταξύ ανθρώπων που υπηρετούν τον αθλητισμό και γι' αυτό και μου επιτρέπεται η προσφώνηση φίλη. Ο αθλητισμός προέρχεται από το άθλο, περιέχει θεός της αρχαίας Ελλάδας, στο όρος Μέναρο, που είναι μεταξύ Τρίπολης και Ολυμπίας και περιέχει μέσα την διάκριση, το αποτέλεσμα και είναι τελείως διαφορετικό το, και γι' αυτό και πρέπει να μαθούμε πρόκειται από τον άθρο, το αποτέλεσμα, τη διάκριση, είναι τελείως διαφορετική έννοια και ως θεωρία αλλά και στην πραγματικότητα από το γυμνάζομαι και γενικά από τον τρόπο με τον οποίο από την άσκηση. Άλλο άσκηση, άλλο ευγύμναση, άλλο άθληση. Διότι επειδή ακριβώς περιέχει μέσα την επίδοση ο αθλητισμός, υπάρχει η επιλογή. Δεν είναι δυνατόν αυτά που λέμε μαζικός αθλητισμός, θα μου επιτρέψετε να πω ότι δεν αντέχουν σε σοβαρή κουβέντα, απλά γίνονται για να εντυπωσιάζουμε και να κορακεύουμε. Δεν υπάρχει μαζικός αθλητισμός, μπορούν να κάνουν αυτοί που έχουν τις κατάλληλες σωματικές συνθήκες, ούτως ώστε να μπορούν να αποφάσουν το άρμα στο οποίο θέλουν να ασχοληθούν. Κάνατε, και θα μου επιτρέψετε χωρί να παρεξηγηθώ από τους εκπροσώπους του ποδοσφαίρου, σήμερα το πιο μαζικό άθλημα στον κόσμο είναι το μπάσκετ. Ξέρετε γιατί? Που ήταν κάτι σε την Κίνα. Ότι ο μισθός πληθυσμός επιλύσει την Κινέζη. Δεν ήταν τόσο δύσκολο να με επιτρέψω αυτό το λογοπαίχνιο. Δεν θέλω να αντιδικήσω ούτε να έρθω σε αντιθέσεις με το ποδόσφαιρο, το οποίο πράγματι είναι το υπαρισμένο ένα λαϊκό αγώνισμα και άθλημα και μπορούν όλοι να αθληθούν με πολύ λίγα μέσα και σε πολύ χώρους και σε χώρους που εύκολα βρίσκουμε στη σημερινή πραγματικότητα, την πολεοδομική. Έτσι δεν ξέρω, υπάρχει κανένας πολεοδόμος, όταν θα γίνονται σχέδια θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη και τις αρχικές εγκαταστάσεις. Και όχι μόνο την οικονομία εκεί πέρα της υποδομής και του χρήματος, διότι ο αθλητισμός είναι κοινωνικό άπαθρο. Δεν είναι εμπόρευμα, δεν είναι προϊόν εμπορικό. Είναι και πρέπει να παραμείνει τέτοιο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, επειδή ακριβώς είστε εργάτες της αρχικής ιδέας, μην παρασύρετε. Δεν έχουμε καμία σχέση με εμπορικό προϊόν. Δεν είναι εμπορικό προϊόν ο αθλητισμός, η άθληση. Γι' αυτό και τα προβλήματα που υπάρχουν στον χώρο του αθλητισμού πρέπει να τα λύσει η κοινωνία. Ο αθλητισμός φέρει πριν, άκουγα το μεσημέρι σε ένα ραδιόφωνο μια συζήτηση περί βίας και πώς θα το λύσει το αθλητικό κίνημα κλπ. Ο αθλητισμός δεν παράγει βία. Δεν παράγει. Είναι κοινωνική έκφραση. Μέσα σε περίοδες, αν δείτε, μακράς ειρηνικής περίοδου, ο άνθρωπος έχει από τη φύση του μέσα μια ποσότητα βίας, την οποία πρέπει να εκτονώσει, κάπου να την βγάλει. Επειδή στα γήπεδα γίνεται μαζική προσέλευση και υπάρχει η ανώνυμη παρουσία, είναι ανώνυμα το πλήθος τώρα και μέσα, ποιος είναι.
ακριβώς προσφέρεται για να έχουμε αυτές τις εκδόσεις. Αλλά μην συνδέουμε τον αυτισμό με τη βία. Μην συνδέουμε τον αυτισμό με τη βία. Δεν παράγει βία το αυτικό κίνημα. Και θα πρέπει να του κρατήσουμε μακριά και ψηλά. Και αν θέλουν να δώσουν λύσεις στη βία, πρέπει να γίνουν κοινωνικοπολιτικές παρεμβάσεις. Και όχι αθλητικές. Με αθλητικές παρεμβάσεις δεν θα λύσουμε τίποτα. Θα παραμείνει το ίδιο πράγμα. Πρέπει να στραφούμε στην κοινωνία, να την εκπαιδεύσουμε και να την διαπαιδευτούμε και να την στείλουμε προς διαφορετική κατεύθυνση από αυτή που υπάρχει σήμερα. Τώρα παρασύρομαι και λέω πολλά, αλλά θα ήθελα να κατά κάποιο τρόπο να σας ζητήσω συγγνώμη, διότι ίσως μακρυγορώ, αλλά αυτό το τρίπτυχο που κρατεί σήμερα ποιο είναι? Εντύπωση, σύγχυση και αρπαχτή. Αυτό είναι ένα τρίπτυχο το οποίο κυριαρχεί μέσα στις κοινωνικές δομές. Και μέσα εκεί ακριβώς κάπου μπερδεύουμε και τον αθλητισμό, τα μπερδεύουμε όλα και λέμε και αυτοί όλοι που ασχολούνται με τον αθλητισμό, τι είναι, κοινωνικοί απαταιώνες και κάτι τέτοιο. Όχι, δεν είναι έτσι. Αν υπάρχει αθλητισμός, υπάρχει χάρη στην πρωτοβουλία, την λαϊκή, χάρη σε αυτούς τους ανθρώπους που αφιερώνουν χρήμα και χρόνο και το στερούν από άλλες κοινωνικές παρουσίες ή ενέργειες ή ακόμα και οικογενειακές. Προς αυτή τη βάση θα πρέπει να δούμε την παρουσία των ανθρώπων στον χώρο του αθλητισμού και με αυτή θα πρέπει να πορευτούμε και θα πρέπει να σταθούμε κοντά τους. Και όχι στην πρώτη ευκαιρία να βγούμε και να τους κόβουμε τα κεφάλια. Διότι περιμένουμε. Από προηγούμενος είδα τον φίλος αυτός που εκπροσωπεί την αθλητικογραφία. Εδώ δεν είναι κάπου. Ορίστε. Πού είναι? Ρόδος. Μπράβο. Τα είπαμε απ' έξω, γιατί ότι πρέπει ακριβώς να σταθείτε κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους που υπηρετούν το αθλητικό κίνημα. Και όχι να κοιτάξουν να τους κόψουν τα κεφάλια, γιατί άμα φύγουν και αυτοί, τι ποιοι θα έρθουν? Θα έρθουν αυτοί οι επαγγελματίες. Έχετε σκεφτεί ότι αν το αθλητικό κίνημα δεν υπήρχε ο εθελοντισμός, η εθελοντική παρουσία, πόσα χρήματα θα γλιτώσει το κοινωνικό σύνολο για να εξυπηρετήσει όλους αυτούς που ασχολούνται με τον αθλητισμό και θα υπηρετούσαν? Το έχετε σκεφτεί? Δεν υπάρχουν τόσα αυτά. Έτσι, και την προσφορά και την παρουσία. Θα ήθελα λοιπόν να σας παρακαλέσω να είμαστε επικίνδυνοι στους ανθρώπους του αθλητικού χώρου, με τους ανθρώπους που υπηρετούν τον αθλητισμό και να μην εξαρτώμε την θέση μας απέναντί τους από μια επιτυχία ή αποτυχία. Στον αθλητισμό υπάρχουν και οι επιτυχίες και οι αποτυχίες. Υπάρχουν και οι νίκες και οι ήττες. Δεν μπορεί να είναι συνέχεια να κερδάς, ποιος είσαι. Έτσι. Και κάτι ακόμα, δεν θα προχωρήσω περισσότερο. Μην μπερδεύουμε την εμπορευματοποίηση του αθλητισμού. Μην μπερδεύουμε το εμπορικό προϊόν με το κοινωνικό αγαθό. Μην το μπερδεύουμε, διότι δεν θέλω να επεκταθώ. Κάποιοι που είναι μέσα στην αίθουσα καταλαβαίνουν τι εννοώ και ελπίζω ότι θα διορθώσουν την κατεύθυνση αυτή την οποία έχουν πάρει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια και θα ήθελα να σας υπενθυμίσω και να σας ευχαριστήσω καταρχάς για τα πολύ καλά λόγια και για την άριστη υποδοχή που έχει τύχει, ότι πάντα εμείς λέγαμε Κύπρος της αγάπης και του ονείρου, χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγος. Έχω λίγο χρόνο, θα σας απαναμειχθεί πλακέτα από τον κύριο Ανδρέα Μουζουρίδη, πρόεδρο της ΚΟΚ, κύριο Τάκη Κύρη, επίτιμο πρόεδρο και του καλό στη σκηνή. Gracias.